Δεν έχω αφήκη, μπαρπούνι για μπαρπούνι. Μόνο οι μποτίγες έμεινανε. Επειδή τα σκουπίδια δεν έχουν πέσει στη θάλασσα. Σας περιμένουμε στο Φαλιράκι. Κυριακή 26 Μαΐου, ώρα 10:30. Να καθαρίσουμε το βυθό και τη γύρω περιοχή. Όλοι εκεί! Στόχος ήταν ο καθαρισμός της θάλασσας. Σημειώνουμε ότι για 5η συνέχεια χρονιά γίνεται ο καθαρισμός σε διάφορες περιοχές. Φέτος τα μέλη των Δυτών αλλά και οι προσκοποί επέλεξαν το Φαλιράκι. Ένας καινούριος θεσμός. Φέτος ήταν στο Φαλιράκι. Μαζέψαμε, όπως βλέπετε, αρκετά σκουπίδια. Είναι ακόμα κάποια που θα έρθουν από τη θάλασσα. Και μπορούμε να πούμε ότι σε σχέση με αυτά που βρήκαμε στο νερό, δεν είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό και πάλι. Ωστόσο, έστω και για λίγο, ήταν μια ανάσα καθαριότητας, ας το θέσουμε έτσι. Εκτός λοιπόν από τον Πασιφθέα, το σύλλογο μας, ήταν το 4ο σύστημα ναυτοπροσκόπων και η ομάδα Manic Side, οι οποίοι βοήθησαν, συνέδραμαν και έγινε η πραγματικότητα αυτή η δραστηριότητα. Βρήκαμε διάφορα σκουπίδια μες στη θάλασσα που δεν φαινόταν και λέγαμε ότι είναι πάρα πολύ καθαρή η θάλασσα, ενώ δεν ήταν. Εκεί στα βράχια είχε πάρα πολλά σκουπίδια. Πόσο σημαντικό είναι να βοηθάμε σε αυτές τις προσπάθειες? Πάρα πολύ, γιατί δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που μπορούν να βοηθήσουν. Πολύ χαρούμενοι που καθαρίσαμε την παραλία εδώ πέρα και θα ήμουν ακόμα πιο πολύ χαρούμενοι αν όλοι οι άνθρωποι δεν πετάγανε σκουπίδια κάτω. Η πράξη που κάναμε ήταν μια πρωτοποριακή πράξη, γιατί θέλουμε να κάνουμε μπάνιο σε καθαρές παραλίες, όπως κάποιοι άνθρωποι πετάνε τα σκουπίδια τους στη θάλασσα και έτσι οι θάλασσες βρωμίζουν. Και έτσι εμείς καθαρίσαμε για να μπορούμε να έχουμε ένα πιο καθαρό περιβάλλον. Γενικά που καθαρίσαμε τη θάλασσα και την παραλία, γιατί πρέπει να το κάνουμε αυτό, γιατί είναι βρώμικα και είναι οικολογικό και είναι πιο υγιεινό στις θάλασσες. Και επίσης εμείς εδώ οι πρόσκοποι είμαστε τόσα χρόνια εδώ. Είναι σαν το σπίτι μας το Φαλιράκι και νομίζω πως έπρεπε να το κάνουμε εδώ και χρόνια αυτό. Οι άνθρωποι θέλουν να έρχονται σε καθαρές παραλίες, να μην βλέπουν σκουπίδια στη θάλασσα και να τρομάζουν, και αυτό θεωρώ σωστό αυτό που κάνουμε. Καθαρίσαμε όλα τα σκουπίδια και τώρα οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν μπάνιο. Είμαι χαρούμενη επειδή καθαρίσαμε τη θάλασσα για να κάνουν οι άνθρωποι ένα καλό μπάνιο.